Όχι βρίζει, κυλαϊδάει, κάνει ένα κροκρακό. Όχι τα φρένα, το χειρετός. Κατά τα άλλα, αν έχεις λίγη φόρα, πας όπου θες. Θα συγκυρεί άνετα, αλλά στα κομμάτια που έπρεπε να στρίψεις και να πενταλάρεις, με κούραση. Δηλαδή δεν κύλαγε το σέφο. Κάτω τιμόνι είναι πιο σκληρό από το... Δεν το περίμενα. Το άλμα. Είναι πιο μαλακό από το άλμα, είναι πιο σκληρό το πλαίσιο. Συμπεριφορά. Αυτό είναι πιο απορροφητικό, κατά μου. Αυτό είναι σκληρούτσικο. Κατά τα άλλα κατέβαινα πολύ καλά στα μονοπάτια. Μπορώ να πω ότι δεν έχει ιδιαίτερη διαφορά από το FS. Ναι, δεν είναι. Αλλά βέβαια κουράζεσαι πιο πολύ, θεωρητικά. Και συγχωρεί, τα σκαλοπάτια τα κατέβηκα ένα πατέρα. Και εκεί δηλαδή ας πούμε στην αρχή που δίστασα λίγο, έκανε πως δεν ξεκινάω και μόλις άρχισε να τσουλάει, πήγε ευθεία. Βέβαια άμα ήθελα να αλλάξω πορεία στη ευθεία δεν υπήρχε αυτή η πιθανότητα. Τα είχα αγοράσει όλα. Δηλαδή όταν αρχίσει να κυλάει δεν το πιάνει τίποτα. Στις ρίζες και αυτά κυλάει μια χαρά. Το Gary Fisher με κούρασε περισσότερο. Αλλά αυτό είναι συμφουή. Το Gary Fisher ήταν πιο κουραστικό σαν οι φόρες της ρίζες. Αυτό εντάξει, θα περάσει μια ρίζα, θα σπινάρει λίγο και αυτό ήταν, τελείωσε. Μετά θα συνεχίσει. Αισθάνεσαι δηλαδή πιο πολύ ικανότητα να περνάς στα εμπόδια με λιγότερη προσπάθεια. Ναι, αυτό σίγουρα. Μόνο στα περάσματα που έχεις λίγο ισορροπία και πρέπει να στρίψεις, να κάνεις πετάλι, εκεί είναι λίγο αργό να πάρει μπρος. Και εκεί στην ανηφόρα με την κροκάλα την ανέβαινε σαφώς πιο άνετα από το Ορμπέα. Αλλά ήθελε να έχει εκτιμένη ταχύτητα και εγώ ήμουν κουρασμένος τώρα και δεν μπορούσα να του δώσω να τσουλάει συνέχεια. Αλλά το Ορμπέα είναι πιο απορροφητικό. Σε έναν αγώνα. Δεν συγκρίνονται πάντως. Σε έναν αγώνα. Ναι. Ποιο από τα δύο θα παίρνεις, το 29 ή το 26 το χαρτέι? Εάν δεν είχε τόσα πολύ περάσματα, τεχνικά δεν έχω πρόβλημα, δηλαδή κατεβαίνει και νταμάρια κατεβαίνει. Απλά δεν θέλει τόσο εκεί στα τριψίματα και φτάσει πολύ και ταχύτητα. Ας πούμε ένα πετρόκηπο που έχει πριν τη σκαλιά, ήταν το μόνο που το πέρασα καβάλα. Ακόμα και με το δικό μου, αυτό το πέρασε αέρα. Νομίζω τροχόν, αλλά το πήρε ένα πιο απορροφητικό. Τώρα σε έναν αγώνα αν ήταν λίγο πιο ανοιχτή η διαδρομή θα έπαιρνα αυτό, αντί για το άλμα. Αλλά το άλμα θα το έπαιρνα σε όλους τους υπόλοιπους αγώνες.